Pat. Ο Μανώλης ο Χάρος δεν είναι μόνο γνωστός σε όλο το κοινό. Για μας έχει μια ιδιαίτερη σημασία, γιατί για τους φίλους Μουσείων Κιθήρων ήταν από τα ιδρυτικά μέλη και ήταν και μέλος του Διοικητικού Συμβούλου στα πρώτα βήματα του Σωματείου. Ήταν πολύ χρήσιμος, οι συμβολές του, οι γνωριμίες του μας βοηθήσαν πάρα πολύ στα αρχικά μας βήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σε όλους που παρακολουθείτε αυτή τη σειρά. Τα ευχαριστήρια πάντοτε πρέπει να τα πω στη φίλη μας και μέλο μας, τη Pat Kaufman, που είχε την ιδέα να παρουσιάσει τους καλλιτέχνες. Και επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ την Μαρία Διακάκη, τη γραμματέα μας, που είναι υπεύθυνη για τους υποτίτλους που βάζει στα YouTube recordings που ανεβάζουμε. Λοιπόν, θα ήθελα να παραδώσω το μικρόφωνο στην Pat. Maybe I should just say that it's a special thank you to Manoli for being on this series tonight. Manoli, apart from being very well known in Kitherian circles and for all his activities, was also a foundation member of the Friends of Museum and was a part of the executive committee for the first steps for the first few years of the association. So Manoli, thank you, and we look forward to your presentation tonight. Pat, over to you. Okay. Welcome to our 8th presentation, which is Manoli Haros, and I'd like to thank the Friends of the Museums of Kythera, FMK. Tonight is Manoli Haros, who's a very well-known, internationally known Greek artist. And with that, I'm going to turn it over to Manolis. Manolis, it's yours. Thank you. So I'll try to speak in Greek. And και αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, σηκώνετε το χεράκι και θα προσπαθήσω να απαντήσω. Η ιδέα της απόψινής παρουσίασης είναι βασισμένη σε 3 εκθέσεις που έχουν γίνει σε μουσεία και να αρχίσω, μπορώ να κάνω share screen, Dean. Ναι. Ναι. Οκ. Βλέπετε, έτσι. Ναι. Okay. Αυτό είναι το εργαστήριό μου στα Κύθυρα, στη χώρα. This is my studio in χώρα Κύθυρα. It's quite a mess, but πάντα ένα εργαστήριο πρέπει να είναι έτσι. Αυτό είναι ένα έργο που υπάρχει στη Βουλή των Ελλήνων, όπως και αυτό. Αυτό είναι ο ναός του Δία στην Ολυμπία και αυτό είναι ο Παρθενώνας και τα δύο ήταν παραγγελία από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Δεν ξέρω, τα έχω χαμένα λίγο. Πρέπει να το λέμε αγγλικά ή συνεχίζω την παρουσίαση? Συνεχίζω. Αυτό είναι ένα έργο που ο Κώστας ο Κοροναίος το βρήκε σε ένα σπίτι. Είναι ένα πολύ παλιό έργο του 89-90 και επειδή χάρηκα πάρα πολύ που το βρήκε και μου το έστειλε, σκέφτηκα πως θα χαιρόταν και ο ίδιος, δεν ξέρω αν είναι απόψε μαζί μας, να το δει κι αυτός. Αυτά είναι ένα χαρακτηριστικό έργο από όταν είχα αρχίσει την καριέρα μου
στο τέλος της δεκαετίας του 80. Με ενδιέφερε πάρα πολύ και το σχέδιο και το χρώμα, αλλά μέσα σε μια πολύ απλή ερμηνεία αυτού. Αυτό είναι μια έκθεση που είχα το 89 στη Νότιο Γαλλία, στη Cagnes-sur-Mer, εκπροσωπώντας την Ελλάδα. Ήταν δύο έργα που εμένα μου κάνανε πολύ ελληνικά, τέλος πάντων, γι' αυτό διάλεξα αυτές τις φωτογραφίες. Ήταν στο Φεστιβάλ International της ζωγραφικής στην Cagnes-sur-Mer, στη Νότιο Γαλλία. Αυτό είναι πάλι εκεί, γύρω στο 90, σε ένα μουσείο της Στοκχόλμης, όπου φιλοξενούσαν τα έργα μου, και αυτοί είναι οι δύο curators της έκθεσης. Είναι στη Στοκχόλμη, στο μουσείο εκεί. Και εδώ είναι είναι ίδια εποχή, το 90, πολύ σημαντικό πράγμα της ζωής μου και της καριέρας μου ήταν ότι συμμετείχα σε αυτό το τεράστιο project που ήταν η ζωγράφη της Absolute, και εδώ έτσι με μεγάλη χαρά σας δείχνω το όνομά μου, μεταξύ πολύ σπουδαίων ζωγράφων όπως ήταν ο Edward Rusa, ο Keith Haring, ο Kenny Scharf και άλλοι πάρα πολλοί. Νομίζω ότι αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο όπλο για τη μετέπειτα καριέρα μου. Αυτά είναι έργα που είναι στην συλλογή της Absolute. Τώρα βρίσκονται στο Μουσείο Spirit and Wine Museum στη Στοκχόλμη. Είχαν γίνει για την καμπάνια της Absolute. Οι σπουδές μου άρχισαν από χαρακτική και πάντα συνέχισα να κάνω χαρακτική. Δεν σταμάτησα ποτέ. Από το αρχή της δεκαετίας του 80 μέχρι σήμερα, και αυτή είναι μια έκθεση με τον editor, με τον εκδότη μου, που είναι ο Frank Bordas. Είναι μια σπουδαία μορφή στην ιστορία της σύγχρονης τέχνης, και αυτή είναι μια παρουσίαση που είχε γίνει στην Εθνική Βιβλιοθήκη της Γαλλίας, όπου είναι, αυτό εδώ είναι το δικό μου βιβλίο που λέγεται Αλφαβήτα, και είναι πάλι μεταξύ πολύ σπουδαίων καλλιτεχνών όπως ο Αλεσίνσκι, ο Αρμό, ο Αρόγιο, ο Μπλε, ο Λίνστρομ. Ήταν ένα εξαιρετικά, ο Γιάν Βος, σπουδαίο project τέλος πάντων, που επίσης με κάνει και νιώθω πολύ περήφανος. Εδώ λοιπόν αυτά είναι τα χαρακτικά μου. Νομίζω ότι η χαρακτική μου είναι πριν από τη ζωγραφική μου, και πρακτικά και ουσιαστικά. Αυτό είναι ένα έργο που είναι ξυλογραφία μαζί με λιθογραφία. Είναι mixed media. Θέλω να σας πω πως αν κάποιος στη διάρκεια της παρουσίασης θέλει να σηκώσει χεράκι, πολύ ευχαρίστως να απαντήσω σε ερωτήσεις, είτε on the road, είτε στο τέλος. Αυτό επίσης είναι ξυλογραφία, χαρακτικό. Αυτό επίσης, αυτό είναι μια σειρά από τέτοια φεγγάρια που τα έκανα και λέγονται, αυτή η σουίτα τέλος πάντων, είναι μια σουίτ από έργα και λέγεται Πλατέα Άμμος, και νομίζω ότι όλοι καταλαβαίνετε γιατί λέγεται Πλατέα Άμμος. Και αυτό λέγεται Πλατέα Άμμος. Αυτό είναι μία χαλκογραφία, etching, και είναι πάνω στο ποίημα του Baudelaire για το ταξίδι στα Κύθυρα, και γι' αυτό έχει και το στίχο που λέει «Il de
ντου, σεκρέ κλπ. Που αναφέρεται στα κύθυρα. Αυτό είναι μία άλλη ξυλογραφία. Αυτά είναι πιο σύγχρονες τεχνικές, με digital μηχανήματα και έχω ασχοληθεί από την αρχή, δηλαδή από τη δεκαετία του 80. Το digital printing ήταν ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς μου. Μόλις είχε εμφανιστεί, νομίζω πως έχω τη χαρά και την τιμή να έχω δουλέψει στα εργαστήρια που δημιουργηθήκανε από την πρώτη στιγμή, πραγματικά από την πρώτη στιγμή, τα τελείως πειραματικά που υποστηριζόντουσαν τότε από τις μεγάλες εταιρείες όπως ήταν η Apple και η Abricot που υπήρχε τότε, τώρα δεν υπάρχει πια. Αυτό επίσης είναι ίδιο, digital print. Και αυτό που είναι λίγο πιο τελευταίο, είναι κάποιο ενός μηνός. Και αυτά. Και αυτό. Δουλεύοντας με digital print, έχω ασχοληθεί και με διάφορες πολύ σοφιστικές κατασκευές. Αυτό είναι print, digital και μεταξωτυπία πάνω σε αλουμίνιο, που το χρησιμοποίησα είτε για να κάνω μεμονωμένα έργα όπως αυτό, είτε για να το χρησιμοποιήσω, αυτά είναι την ώρα που ετοιμάζονται, για να κάνω άλλες κατασκευές όπως είναι αυτό το μπαρ που έχω φτιάξει σε έναν άνθρωπο που το ήθελε, που είναι αλουμίνιο τυπωμένο είτε με μεταξωτυπία είτε με μεθόδους ψηφιακές. Και αυτό είναι το ίδιο μπαρ τη νύχτα. Okay. Μία μεγάλη έκθεση σπουδαία για την καριέρα μου ήταν η μύθη του Αισόπου, που έγινε στο Μουσείο Μπενάκη το 2011. Όμως, προηγουμένως, για αυτή την έκθεση είχα δουλέψει αρκετό καιρό στη Νέα Υόρκη, μάλλον και στη Νέα Υόρκη στη βιβλιοθήκη, αλλά και στο Princeton, όπου σαν invited artist ήμουνα αρκετό καιρό δουλεύοντας πάνω στους μύθους του Αισόπου. Ήταν μια σημαντική έκθεση και στη δουλειά μου και στην έρευνά μου, δηλαδή πώς έψαξα τις πηγές για να φτάσω σε αυτήν την έκθεση που έδειχνε όλη την εικονογραφία. Ξέρετε, η μύθη του Αισόπου είναι το πιο τυπωμένο βιβλίο στην ιστορία της δυτικής κουλτούρας. Είναι το αμέσως επόμενο από τη βίβλο. Έχει τυπωθεί από την πρώτη στιγμή που υπάρχει τυπογραφία και οι μύθοι του Αισόπου συνεχίζουν να είναι επίκαιροι από την εποχή του Σοκράτη μέχρι σήμερα, μέχρι τις μέρες μας. Και βέβαια ο Αίσοπος ήταν ένας άνθρωπος που είχε ζήσει, έτσι. Ξέρουμε την ιστορία του, ξέρουμε πώς σκοτώθηκε. Είναι ένας κλασικός συγγραφέας για την Ελλάδα. Όλοι ξέρουμε το έργο του, με τη διαφορά πως δεν έχει γράψει μία γραμμή, έτσι. Δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο μύθος γράφτηκε από τον Αίσοπο, αλλά ακόμα και όταν ο Σοκράτης αποσύρεται μετά τους διαλόγους στο κελί του, λέει αφήστε με ήσυχο τώρα, γιατί έχω όρεξη να γράψω αισοπικούς μύθους. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι σε διάφορες εποχές, πάνω σε αυτή την ιδέα του αισοπικού μύθου, γράψανε πράγματα τα οποία είχαν να κάνουν με την κοινωνία και την πραγματικότητα. Στη Γαλλία ξέρουν τον Αίσοπο σαν τον παππού του Λαφοντέν, γιατί όλοι οι μύθοι του Αισόπου, αυτούς που ξέρουμε εμείς στην Ελλάδα σαν αισοπικούς μύθους, είναι οι μύθοι που είναι γνωστοί σαν Fable de La Fontaine, συν κάποιους άλλους που έγραψε ο Λαφοντέν. Η έκθεση λοιπόν είχε
ζωγραφική και χαρακτική και κάποια γλυπτά, κάποιες κατασκευές στο χώρο που στην πραγματικότητα ήταν κομμάτια, ήταν έργα που ήταν από ανακυκλωμένο χαρτί τυπωμένο. Θα μπορούσε να πει δηλαδή κανείς ότι ήταν μια χαρακτική 3 διαστάσεων. Όπως αυτή εδώ η Αλεπού, που είναι η Αλεπού με τα σταφύλια, δεν φαίνεται το πάνω, το κοράκι ήταν εκεί. Και εδώ ήταν όλες οι παλιές εκδόσεις του Αισόπου, που όλοι τις ξέρουμε. Είναι η ιστορία με τις 2 κανάτες, μία σιδερένια και μία πύληνη, που λέει η πύληνη στη σιδερένια, μη με πλησιάζεις πάρα πολύ, είναι και οι 2 και ταξιδεύουν πάνω σε ένα ποτάμι, είναι αυτή εδώ η ιστορία που είναι εδώ και εδώ. Και λέει η πύληνη, μη με πλησιάζεις πάρα πολύ γιατί θα με σπάσεις. Είναι αυτή η επαφή του εύθραυστου με του πολύ δυνατό, με του πολύ δυνατού, που αποβαίνει μοιραία για τον εύθραυστο. Είναι το βόδι και εδώ πάνω είναι το κουνούπι που είναι στο κέρατό του. Φοβερή ιστορία επίσης του Αισόπου. Το βόδι με το βάτραχο, που είναι αυτό εδώ. Και εξαιτίας της έκθεσης γίνανε αυτά τα παιχνίδια, τα οποία πουλιόντουσαν για κάποια εποχή. Μετά εξαντλήθηκαν, μετά βαρεθήκαμε να τα ξαφτιάξουμε, για να είμαστε ειλικρινείς, ήταν λίγο... αλλά είναι το κοράκι με το αγγείο που ρίχνει πετρούλες μέσα για να ανέβει το νερό και να το πιει. Το βόδι με διάφορες ιστορίες, το ποντίκι της πόλης και το ποντίκι της εξοχής, φοβερή ιστορία του Αισόπου, η Αλεπού, μεγάλος πρωταγωνιστής σε όλες τις ιστορίες. Αυτό είναι ένα έργο, η ίδια έκθεση πήγε σε πολλά μέρη, σε πολλά άλλα δημόσια μέρη, και αυτό είναι ένας ζωγραφικός πίνακας που είναι το ποντίκι της εξοχής και το ποντίκι της πόλης, που το ποντίκι της εξοχής στην αρχή, της πόλης, στην αρχή λέει ότι είναι τόσο πλούσιο και καλό και ευτυχισμένο και όλα αυτά, και τελικά ο ποντικός της εξοχής που ζει με τα φρούτα στον καθαρό αέρα και όλα αυτά που είναι η ζωή της εξοχής, βγαίνει πολύ πιο έξυπνος. Νομίζω ότι ήταν ένας μύθος που ήταν πολύ σύγχρονος, παρότι τον έγραψε ο Αίσοπος 4.000 χρόνια πριν. Εξαιτίας των μύθων του Αισόπου έφτιαξα πολλά πουλιά, τα οποία μετά την έκθεση τα εξέθεσα σε διάφορες γκαλερί, σε πολλά μέρη. Πουλιά με τις φωλιές τους. Είναι αλουμίνιο τυπωμένο, έτσι. Και βέβαια γίνανε πολύ μεγάλες κατασκευές, όπως αυτή εδώ, που είναι στην πισίνα ενός ξενοδοχείου στην Αθήνα. Και αυτό... Και αυτό είναι ένα βάζο, μία κατασκευή που έγινε την ίδια εποχή. Δεν έχει άμεση σχέση με τους μύθους του Αισόπου, αλλά είναι μέσα στο context της δουλειάς εκείνης της εποχής. Εδώ είναι από την έκθεση στη Θεσσαλονίκη, το βόδι και ο βάτραχος. Εδώ, δεν ξέρω αν το βλέπετε, η ιστορία είναι ένας διάλογος μεταξύ του βοδιού και του βατράχου. Εδώ είναι ο βάτραχος, το βλέπετε. Το κοράκι που σας έλεγα πιο πριν. Δεν ξέρω αν θυμάστε την ιστορία με το λελέκι και την Αλεπού, που ο ένας καλεί τον άλλο σε δείπνο, και όταν το λελέκι δίνει τη σούπα, τη δίνει μέσα σε ένα τέτοιο σκεύος, οπότε δεν μπορεί να φάει η Αλεπού. Και αντίστοιχα, όταν η Αλεπού καλεί το λελέκι, πάλι δεν μπορεί να φάει το φαγητό. Ήταν ένας μύθος που έλεγε ότι πρέπει να συμφωνούν οι άνθρωποι
στο τι προσφέρουν στον άλλον, γιατί δεν έχει νόημα να προσφέρεις κάτι που ο άλλος δεν μπορεί να το πάρει. Και εδώ είναι η ιστορία του φεγγαριού που η μητέρα του δεν μπορεί να του πάρει μέτρα για ένα πουκάμισο, γιατί μία είναι μικρό, μία είναι μεγάλο, μία είναι πανσέλινος, οπότε αλλάζει συνέχεια και δεν μπορεί να του ράψει η μητέρα του ένα ρούχο. Αυτό είναι μία άλλη όψη της έκθεσης. Αυτή είναι, είναι η έκθεση από Θεσσαλονίκη, όταν είχε γίνει από εκεί. Το ίδιο και αυτό. Μεγάλο κομμάτι της ιστορίας του Αισόπου ήταν η εικονογράφηση, δηλαδή μάλλον όχι η εικονογράφηση, συγγνώμη, οι ιχνογραφίες, δηλαδή η μύθη του Αισόπου από πολύ πολύ παλιά, ήδη από το 1500, το 1600, ήταν βιβλία που τα χρησιμοποιούσαν τα παιδιά για να ζωγραφίζουν στα σχέδιά τους, αυτές οι ιχνογραφίες που είχαμε όταν είμαστε μικροί, τα κολοριάζ που τα λέγαμε. Εδώ λοιπόν είχα κάνει στη Θεσσαλονίκη κάποια γιγαντιαία κολοριάζ, αυτά είναι τόσο μεγάλα όσο είναι το δάπεδο, και τα παιδιά τα ζωγραφίζανε με χρώματα και στη συνέχεια τα εκθέταμε στον τοίχο. Γίνανε 2 τεράστια κολοριάζ, έτσι κι αλλιώς η μύθη του Αισόπου είναι πολύ αγαπητό θέμα για παιδιά, οπότε τα ζωγραφίζανε. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πάρα πολλά σχολεία, πάρα πολλά παιδιά σε όλη την Ελλάδα. Αυτή ήταν η ιστορία του Αισόπου, πήγε σε πολλά μέρη και εξακολουθεί να είναι ένα πολύ αγαπημένο μου project, που είχε και νόημα και εικόνες και πλαστικό αποτέλεσμα. Μετά αρκετά χρόνια έκανα μία έκθεση στο Φουγάρο, η οποία ήταν το 2017. Η έκθεση του Αισόπου, η πρώτη, ήταν το 2011, αλλά το tour της σε διάφορα μέρη κράτησε πολλά χρόνια. Και το 2005 ήταν σε ένα χώρο, σε ένα μουσείο. Οπότε αυτό εδώ είναι το 2007 αυτή η έκθεση, στο Φουγάρο, στο Ναύπλιο, όπου εδώ ήταν ζωγραφική. Πάντα μου άρεσε η ζωγραφική. Στην αρχή σας έδειξα χαρακτική, στον έσωπο σας έδειξα κάτι ανάμεσα, και ζωγραφική και χαρακτική και γλυπτική και three-dimensional. Εδώ είναι μόνο ζωγραφική. Με πολλά έργα στον τοίχο που κάνανε μία σύνθεση. Μεγάλα, πολύ large scale. Περισσότερο με ένοιαζε να πω μία ατμόσφαιρα, να μεταφέρω μία ιστορία προσωπική στην έκθεση αυτή στο Φουγάρο, ψάχνοντας το χρώμα και το σχέδιο φυσικά, και όπως μπορούσε αυτό να γίνει στον καμβά. Για πρώτη φορά άρχισα να χρησιμοποιώ τίτλους οι οποίοι ήταν μέσα από πράγματα που μου δίνουν έμπνευση, όπως αυτά που διαβάζω. Οπότε οι τίτλοι αυτοί, όπως εδώ που λέγεται Nice Day for It, είναι φράσεις από διάφορα βιβλία που βρίσκω στο δρόμο μου, ή από τραγούδια ή από στίχους. Και περισσότερο το στίχημα είναι να μεταφέρω την αίσθηση αυτή που έχω εκείνη τη στιγμή μέσα μου σε εικόνα. Εδώ είναι μία νύχτα στο Διακόφτη, ας πούμε, με πολλά φώτα.
Εδώ είναι και η επιφάνεια της θάλασσας που είναι εδώ πάνω και το καραβάκι, αλλά και ο φοβερός βυθός που είναι από κάτω. Είναι δηλαδή μια θάλασσα προς τα μέσα. Όταν ζωγραφίζω αυτά τα πράγματα, ήδη μένω πολύ περισσότερο στα Κύθυρα. Στα Κύθυρα μένω εδώ και πολλά χρόνια, μεγάλες περιόδους, αλλά σε αυτές τις δύο εκθέσεις που θα σας δείξω τώρα, δηλαδή αυτή και την επόμενη, τα περισσότερα έργα έχουν γίνει στο στούντιο στα Κύθυρα. Και είναι και η διάθεση έτσι, δηλαδή αυτό είναι οι ανατολικές ακτές, τα σπίτια που είναι εκεί πέρα, η Ανατολή από τη μεριά της Κομπονάδας ή της Φυρής Άμμου. Έχω 5 λεπτά για όλο το meeting. Sorry. Πρέπει να πάω πιο γρήγορα. Ναι. Sorry, δεν ακούω κανέναν. Όχι, Δεν όχι, υπάρχει καθόλου. περιθώριο. Γιατί νόμιζα Όχι. ότι υπάρχει περιθώριο χρόνου. Κανένα. Όχι. Το Χαρά μου είναι να σου. πούμε πιο πολύ μπορούμε. Αν είναι, πέστε μου να πηγαίνω πιο γρήγορα. Όχι, εγώ όχι. Εντάξει. Αυτό είναι ένας σιρόκος. Μία σιροκάδα στο καψάλι. Could be. Θα μπορούσε και να ήταν. Έλεγα λοιπόν, πριν αναρωτηθώ αυτό για το χρόνο, ότι αυτά τα έργα που βλέπετε, στο μεγαλύτερο ποσοστό τους, έχουν να κάνουν με εικόνες και διάθεση από τα Κύθυρα. Έτσι κι αλλιώς πάντα νομίζω ότι οι εικόνες από τα Κύθυρα με κυνηγάνε, αλλά νομίζω ότι εδώ ήταν ιδιαίτερη κατάσταση. Και εγώ δηλαδή μπορώ να γνωρίσω το ανατολικό φως, όπως είναι αυτό, που είναι οι ανατολικές ακτές, ή το δυτικό φως, που είναι αυτό. Ή αυτό που είναι προς το νότο και ανατολικά. Μην μου πείτε πρασονίσει, θα σας πω μπορεί και να είναι. Αυτά όλα, τα τελευταία είναι ζωγραφική αρκετά μεγάλη. Αρκετά και αυτό μεγάλων διαστάσεων. Αυτό είναι μεγάλο έργο σε διάσταση, αλλά είναι και χαρακτική και ζωγραφική. Και engraving, και printing, και painting. Έτσι, και τα τρία. Και αυτό είναι αυτό το έργο ήταν σε αυτή την έκθεση στο Ναύπλιο, αλλά τώρα είναι στην Εθνική Πινακοθήκη την καινούρια στην Αθήνα, στο καινούριο κρέμασμα. Δηλαδή είναι πια στην συλλογή της νέας Εθνικής Πινακοθήκης και μπορείτε να το δείτε. Είναι ένα πολύ αγαπημένο μου έργο. Και είναι on view. Εγώ δεν το έχω δει ακόμα, γιατί δεν έχω πάει στην Αθήνα, αλλά είναι κρεμασμένο στην καινούργια Εθνική Πινακοθήκη. Είναι κλειστή πινακοθήκη ακόμα, σωστά. Άνοιξε μόνο για τον Κάρολο. Ωραία. Τέλειωσε η έκθεση στο Ναύπλιο. Εδώ για διάλειμμα, ανάμεσα στα δύο, είναι
ένα σχολείο στην Θεσσαλονίκη που τα παιδιά βρήκαν διάφορες εικόνες δικές μου από καταλόγους και ζωγραφίσαν μία τοιχογραφία που είναι εμπνευσμένη από τη δουλειά μου και προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν τη γραφή μου. Ήταν πολύ ευγενικό από μέρους τους, πολύ συγκινητικό και μου το στείλανε και βάλανε και την υπογραφή μου. Βάλανε την υπογραφή τη δικιά τους και βάλανε και την υπογραφή τη δικιά μου. Ήταν πολύ καλό. Και αυτή είναι η τελευταία έκθεση που έγινε ακριβώς πριν την καραντίνα, που λεγόταν Treasure Island, το νησί των θησαυρών. Ήταν στο Μουσείο Μπενάκη, ήταν πέρυσι το Δεκέμβρη και το Γενάρη και από τότε δεν ξανά έγινε καμία έκθεση, κλειστήκανε όλα μέσα. Αυτή η έκθεση είχε μεγάλα έργα όπως αυτά, αλλά σαν χαρακτηριστικό η ιδέα της έκθεσης ήταν ένα νοητό νησί των θησαυρών που δεν είναι τα Κύθυρα. Είναι όλα αυτά που εγώ έχω διαβάσει και που με κάποιο τρόπο με έχουν μαρκάρει, όλες οι πηγές τις οποίες ανατρέχω. Διάλεξα λοιπόν όλα αυτά τα έργα να έχουν τίτλους είτε από βιβλία, είτε από ποίηματα, κυρίως από αυτά. Και βέβαια το νησί των θησαυρών είναι μία αναφορά σε αυτό το καταπληκτικό μυθιστόρημα που διάβασα όταν ήμουνα 15 χρονών. Το νησί των θησαυρών, με πειρατές, με ιστορίες. Η αρχή των διαβασμάτων μου, τέλος πάντων, να το πω έτσι. Αυτό είναι αυτό το έργο, έτσι. Εδώ το βλέπετε. Αυτό είναι το... Έτσι, θα ξαναγυρίσουμε, sorry. Είναι αυτό σας έδειξα πριν, αυτό σας έδειξα μετά. Αυτοί που ξέρουν τον τόπο, τον ξέρουν πάρα πολύ καλά που είναι. Όλη αυτή η γραμμή είναι η βεράντα της Δωροθέας, για όσους ξέρουν. Αυτό ήταν το τέταρτο έργο από τα μεγάλα. Η αρχική ιδέα, ας πούμε, το μπαμ της έμπνευσης ήταν μια φράση του Μάρκες που μιλάει για ένα αδυσόπιτο πρωινό που ξημερώνει. Και αυτό. Στον απέναντι τοίχο του μουσείου ήταν όλα αυτά τα έργα που, να σας πω, η πρώτη ιδέα μου ήρθε εδώ στα Κύθυρα, αρχίζοντας να παρατηρώ μέσα στις εκκλησίες πώς κρεμάγανε τη μία εικόνα πάνω από την άλλη. Ο Εσταυρωμένος είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση αυτή. Βλέπεις σε ένα πρώτο επίπεδο ζωγραφική εικόνες, από πάνω βλέπεις άλλες και επειδή όλα αυτά έχουν να κάνουν με θρησκεία, δεν τα βλέπουμε, δεν τα καταλαβαίνουμε πώς λειτουργούν πλαστικά, αλλά επειδή εγώ από όταν πήγαινα σχολείο ήμουν άπειρες ώρες εκεί μέσα, που περιμέναμε να τελειώσει η λειτουργία, πάντα με εντυπωσίαζε αυτό και γι' αυτό όλο αυτό το κομμάτι στην έκθεση και στον κατάλογο που υπήρχε το ονομάζω το τέμπλο, γιατί έχει να κάνει με αυτό, με τον τρόπο παρουσίασης σε ένα τέμπλο. Και βέβαια αφορά διάφορα ψαξίματα, να το πω έτσι, στη ζωγραφική, είτε από μονοκρόμ τελείως, όπως είναι αυτό, που είναι η ιδέα του να μεταδώσεις τον πάγο και το κρύο και το πολύ παγωμένο, ή αυτό που περιγράφει ένα ιδεατό τόπο που είναι εδώ, ένα πραγματικό τόπο που είναι εδώ και
το ανάμεσα που είναι μία πόρτα πάρα πολύ σταθερή και solid. Αυτό επίσης έχει να κάνει με το κρύο. Θυμόμουν μία φράση του Ιουλίου Βέρν που μίλαγε για περιπέτειες φοβερές στις θάλασσες του Βορρά κλπ. Και με το περίεργο φεγγάρι και με το πολύ κρύα θάλασσα. Περισσότερο δηλαδή δεν είναι εικόνες που περιγράφουν ένα πράγμα, είναι εικόνες που περιγράφουν μία διάθεση. Και συνήθως αυτή η διάθεση έχει προέλθει μέσα από μία φράση. Έχω ζωγραφίσει πάρα πολλές φορές τη νύχτα και το φεγγάρι. Αυτό ήταν και λίγο αστείο γιατί θυμάμαι την πρώτη φράση που αρχίζει το κεφάλαιο του Μάρξ που λέει «Ένα φάντασμα πλανιέται πάνω από την Ευρώπη». Εγώ πάντα την έβρισκα πάρα πολύ αστεία. Ήταν σαν science fiction. Δεν περιμένεις καθόλου αυτό που λέει μετά. Οπότε σκέφτηκα να ζωγραφίσω και εγώ το φάντασμα που πλανιέται πάνω από την Ευρώπη. Σίγουρα, έτσι όπως το βλέπω κιόλας τώρα που σας το δείχνω, νιώθω ότι η ζωγραφική μου πάει σε πολύ πιο abstract μονοπάτια. Με τα χρόνια φαντάζομαι πως έχει να κάνει με την ηλικία, που ξεφορτωνόμαστε πράγματα. Αυτό όταν είναι ζωγραφική, αλλά μέσα μου σκεφτόμουν πάρα πολύ τις αφίσες, τις λιθογραφημένες αφίσες και του κινηματογράφου και του θεάτρου των αρχών του αιώνα, οπότε είναι λίγο, μοιάζει με αφίσα, αλλά είναι ζωγραφική. Εδώ είναι μία εντελώς δυτική ακτή. Είναι αυτά τα καταπληκτικά χρώματα που δίνει όλη η πλευρά του Μιλοποτάμου, του Λυκοδήμου κλπ. Είναι φοβερά τα χρώματα που... Εδώ είναι δυτική, ενώ εδώ είναι ανατολική. Στο δικό μου το μυαλό, το ταξίδι στα Κύθυρα είναι ακριβώς αυτό το έργο. Χιλιάδες ώρες με το καράβι, πάρα πολλά χρόνια, από εποχή που το βαπόρι λεγόταν Κανάρης ή Μυρτιδιώτισσα, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Αυτό εδώ το κύμα, νομίζω ότι όλοι το έχετε ζήσει σε μία ακτή με πολύ έντονο καιρό, όπως αυτό που είχε τις προηγούμενες μέρες. Είναι πολύ εύκολο να το ζήσει κανείς αυτή την αίσθηση, αυτό
Αυτό ήταν το έργο της πρόσκλησης και αυτό που κάνω τώρα, το πιο καινούριο πράγμα είναι αυτό το βιβλίο με χαρακτικά που κυκλοφόρησε, μάλλον τυπώθηκε, δεν κυκλοφόρησε ακόμα. Θα εκτεθεί και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Είναι ξυλογραφίες και είναι αυτό το κείμενο του Σολομού που έχει να κάνει με τη γλώσσα. Έχει γίνει, εδώ βλέπετε τα ξύλα τα χαραγμένα σε ένα παλιό τυπογραφείο και έχει να κάνει με το Σολομό βεβαίως. Αυτό εδώ που λέει «Pensace notte» είναι σημείωση του ίδιου του Σολομού που βρέθηκε μέσα στα τετράδια του, που έγραφε ένα ποίημα και έγραφε δίπλα να σκέφτεσαι ότι είναι νύχτα. Μέσα στο βιβλίο, λοιπόν, λέει κάποια στιγμή ο ποιητής ότι είναι δύο φλόγες μέσα του, που τον καθορίζουν το πώς γράφει, δύο φλόγες, μία στο νου και η άλλη στην καρδιά. Το γράφει αυτό το ποίημα την ώρα που απέναντι από τη Ζάκυνθο γίνεται η πολιορκία, έτσι. Και μάλιστα περιγράφει στην αρχή του διαλόγου, βλέπετε είναι η πρώτη σελίδα, και λέει ότι κάθεται στην ακτή στη Ζάκυνθο και απέναντι πάνε προς το Μεσολόγγι τα πανιά, βάρκες δηλαδή με πανιά, που προσπαθούν να πάνε στους Μεσολογγίτες τρόφιμα. Ακούει τα κανόνια δηλαδή. Σε κάποια στιγμή λέει ο Σολομός στον σοφολογιότατο, τέλος πάντων στο διανοούμενο της εποχής, γιατί τσακώνεται και λέει ότι η γλώσσα είναι η γλώσσα που μιλάνε μέσα στο Μεσολόγγι. Ενώ ο διανοούμενος της εποχής λέει ότι η γλώσσα είναι αυτή που έχει γράψει ο Σοκράτης και οι αρχαίοι. Είναι, ας πούμε, μία διαμάχη ανάμεσα στην καθαρεύουσα και στη δημοτική, έτσι. Και κάποια στιγμή αναφέρεται σε κάτι ο διανοούμενος, ο σοφολογιότατος, και του λέει ο ποιητής, πήδηξες πάρα πολύ ψηλά, φίλε, αναφερόμενος στη φράση του Σοκράτη. Όταν μου είχαν δώσει το draft, τις σημειώσεις, είχε γίνει ένα τυπογραφικό λάθος και αντί για φίλε έγραφε γίλε. Πήδηξες πολύ ψηλά, γίλε. Και εμένα μ' άρεσε γιατί το βρήκα πολύ ποιητικό από τη μεριά του Σολομού να αναφέρεται στον άλλον και να λέει πήδηξες τόσο ψηλά όσο πηδάει ένα ψάρι από τη θάλασσα. Οπότε αποφάσισα να το κρατήσω και ενώ λέει πήδηξες πολύ ψηλά, φίλε, εγώ έχω ζωγραφίσει πήδηξες πολύ ψηλά, γίλε. Και αυτό είναι το τέλος του βιβλίου. Νομίζω ότι αν ανοίξουν τα πράγματα και πάνε καλά και υπάρχουν ανοιχτά μουσεία και χώροι, σε ένα μεγάλο χώρο θα δειχτεί αυτό το βιβλίο και αυτή η έκθεση. Στη Θεσσαλονίκη ξέρω ότι θα δειχθεί στο ΜΟΜΑΣ, στις Αποβάθρες, δηλαδή εκεί στο Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης. Τελείωσα και επειδή πάντα στα Κύθυρα ασχολούμαι με τα κοινά, μετήχα σε μια διεθνή ιστορία που έγινε στην Ευρώπη, με αυτή τη fake καμπάνια που λέει «Visitez Παλαιόχώρα, citer avant qu'il ne soit trop tard», που λέει «Επισκεφτείτε τα Κύθυρα και την Παλαιόχώρα πριν να είναι πολύ αργά, γιατί υπάρχει ένα project από ανεμογεννήτριες δίπλα στον αρχαιολογικό χώρο». Στην πραγματικότητα, οι ανεμογεννήτριες θα μπουν εδώ, σύμφωνα με την άδεια της ΡΑΕ, και νομίζω ότι δεν έχει νόημα να είναι κανείς καλλιτέχνης
αν δεν μπορεί να παλεύει για αυτά τα πράγματα τα οποία πιστεύει βαθύτατα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, very welcome. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Ήταν καταπληκτικά, ήταν αναπάντεχη αυτή η πανδεσία, πώς να το πω, τα χρώματα, τα σχήματα, τα συναισθήματα που δημιούργησαν τουλάχιστον σε μένα όλα αυτά. Στη διάρκεια της παρουσίασης, μία κυρία ζήτησε να μιλήσει. Θέλετε να μιλήσετε τώρα? Είναι η κυρία Δέσποινα Δαμιανού. Κυρία Δαμιανού. Προσπαθώ βέβαια, ωραία. Προσπαθούσα να ξεμπλοκάρω τη φωνή. Με ακούτε? Ναι, ναι. Ακούγομαι, ναι. Καταρχήν, πολλούς θερμούς χαιρετισμούς στον κύριο Χάρο. Γνωριζόμαστε και πάρα πολύ χάρηκα που πρόλαβα αυτή την παρουσίαση. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ότι μου αρέσει η δουλειά του, το ξέρει, νομίζω, είναι, και το είδαμε και όλοι μας. Σήμερα το διαπιστώσαμε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, γι' αυτό στο σημείο που είπατε κάπου ότι μπορούσαμε να διακόψουμε. Προσπάθησα να διακόψω, αλλά δεν έβλεπα όλες τις εικόνες. Θα γυρίσουμε πίσω λίγο. Για τους μύθους του Αισόπου, που ήταν μια δουλειά που επίσης μου άρεσε πολύ, βλέπω ότι πολύ συχνά πατάτε πάνω σε κείμενα, είτε ως φράσεις, είτε ως ολόκληρα έργα κλπ. Από τους μύθους του Αισόπου, με τι κριτήρια μάλλον επιλέξατε κάποιους μύθους και όχι κάποιους άλλους? Κοιτάξτε. Ή σας άρεσαν απλώς, ξέρω εγώ κάτι που η μύθη του Αισόπου, το project των μύθων του Αισόπου, δεν ήταν σε καμία περίπτωση μία εικονογράφηση των μύθων. Ήταν μία εικαστική παρουσίαση της ιδέας του βιβλίου που λέγεται «Μύθοι Αισόπου». Έτσι κι αλλιώς, οι μύθοι του Αισόπου μέσα σε αυτά τα χιλιάδες χρόνια που τους ξέρουμε, ήταν πάντα ένα όχημα πάνω στο οποίο η κοινωνία πρόβαλε το καλό. Τι είναι καλό και τι είναι κακό. Είναι πάντα μια ιστορία του καλού, του κακού και του μεταξύ τους. Οπότε εμένα δεν με ένοιαζε καθόλου η ιστορία της Αλεπούς με τα σταφύλια. Με ιντριγκάριζε ότι στον ίδιο μύθο που λέμε όσα δεν φτάνει η Αλεπού τα κάνει κρεμαστάρια, δηλαδή απαξιώνεται η Αλεπού κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Προσπαθεί να πηδήξει και δεν τα πιάνει, όσο δεν πιάνει η Αλεπού τα κάνει κρεμαστάρια. Στον ίδιο μύθο υπάρχει και το επιμύθιο περσινά ξινά σταφύλια, δηλαδή απομυθοποιούμε τα σταφύλια. Αυτό έχει να κάνει και το ενδιαφέρον είναι ότι ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στις ξενόγλωσσες εκδόσεις του Αισόπου. Έτσι, το Sour Grapes είναι κάτι που το ξέρουμε όλοι. Θέλω να πω λοιπόν με αυτό ότι εμένα δεν με ένοιαζαν καθόλου οι μύθοι. Με ένοιαζε αυτό το όχημα που ήταν η μύθη του Αισόπου, το κλασικό αυτό βιβλίο που είναι κομμάτι της ελληνικής κλασικής γραμματείας, αλλά στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Έτσι, ενώ τις τραγωδίες του Αισχύλου τις ξέρουμε, λέμε η τραγωδία τάδε υπάρχει, οι μύθοι του Αισόπου τους ξέρουν όλοι, σε όλο τον κόσμο, εκδίδονται συνέχεια, αλλά δεν υπάρχουν, δεν υπήρξαν ποτέ, δεν ξέρουμε ποια είναι η φόρμα που έγραψε ο Αίσοπος. Είναι λοιπόν το πρώτο abstract βιβλίο της ιστορίας του ανθρώπου. Είναι το πρώτο εντελώς αφαιρετικό όχημα πάνω στο οποίο μπαίνει η ανθρώπινη σκέψη. Αυτό με νοιάζει. Να απαντήσω στο Γιάννη. Είναι κακό κρόπ, Γιάννη. Γιατί κάποια από τα έργα της σειράς συνοδεύονται από στενό πολύχρωμο πλαίσιο. Είναι κακό κροπάρισμα από το ατελιέ, γιατί τα slides μου προέρχονται από πώς το λένε, από τα proofs. Ναι, το φαντάστηκα, γιατί δεν το θυμόμουν αυτό στην έκθεση. Αυτό είναι.
Είναι slides από τα proofs. Okay. Η Πέγγι θέλει να ρωτήσει κάτι. Πέγγι, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ. Μανώλη, πρώτη φορά βλέπω τα έργα σου. Πραγματικά με έχουν συγκινήσει. Είναι υπέροχα. Ο τρόπος που χρησιμοποιείς το χρώμα δίνει κάτι παραμυθένιο. Έχει κάτι παραμυθένιο στο... υπερβαίνει φεύγει από το ρεαλισμό της πραγματικής φωτογραφίας ή της πραγματικής εικόνας και δημιουργεί κάτι παραμυθένιο, κάτι μαγικό. Αυτό το οποίο παρατηρώ, τα περισσότερα που μας έδειξες, περισσότερα από τα έργα σου, είναι ότι λείπει η ανθρώπινη υπόσταση. Αυτό είναι συνειδητό ή ασυνείδητο? Προφανώς είναι συνειδητό, αλλά δεν είναι ότι λείπει γενικά. Δηλαδή υπάρχουν και έργα στα οποία υπάρχει ανθρώπινη υπόσταση. Μπορώ να πάω πίσω και να σας τα δείξω. Πάντα όμως με ενδιέφερε πολύ περισσότερο η ατμόσφαιρα παρά η απεικόνηση. Και όλη η ζωγραφική της απεικόνησης του ανθρώπου είναι κάτι που υπάρχει, δεν είναι το δικό μου κέικ, θα το πω έτσι. Με ένοιαζε πολύ περισσότερο το φως, το τοπίο, η αίσθηση του τοπίου, το μεγάλο, το μικρό, το κοντά, το μακριά. Αυτά είναι τα πράγματα που με έχουν απασχολήσει πλαστικά, εικαστικά, να το πω έτσι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. I would like to say something for our English-speaking friends. It would be nice if we could have simultaneous English translation, but this is not possible. So we chose not to interrupt Manolis in his presentation in order not to lose the atmosphere, the whole, the images, the whole process. But we are going to upload the video of the presentation with English subtitles, so you will be able to enjoy as much as we Greek-speaking viewers enjoyed his presentation. Κάποιος άλλος, anybody else would like to ask something? No? No? No. Καλησπέρα σας, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω. Ωραία. Είμαι η Ντόλη Μπουκογιάννη. Έχετε λόγο. I would like to ask a question if it's possible. Or is Dolly Bukianis going first? I didn't see. No, I'll wait. No, you go ahead, Dolly. Okay, in Greek or English? I don't know. Whatever you're most comfortable with. Well, it's Greek, but I see a lot of people. Anyway, I'll try a little bit of... Ελληνικά, Ντόλη, γιατί θα είναι όλα ελληνικά και θα πάει όλα αγγλικά μετά. Ελληνικά. Πρώτα απ' όλα να βάλω και το βίντεο για να πω γεια σας σε όλους. Εγώ ήθελα, δεν θα πω κάτι για το έργο, διότι το έργο είναι πάρα πολύ μεγάλο και δεν ξέρω αν έχει νόημα να εκφραστώ πάνω σε αυτό, ούτε καν αν μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει, γιατί υπερβαίνει. Είναι ένα έργο το οποίο το αισθάνομαι ότι επειδή είναι και από πολύ πολύ παλιά, αυτό το κάνει και πιο γνήσιο. Τι θέλω να πω με αυτό και ποια είναι η ερώτησή μου. Δεν έχω ακαδημαϊκή γνώση για την τέχνη, έχω μια εμπειρική, έχω εκτεθεί πολύ και παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλές εκθέσεις. Αισθάνομαι ότι τον τελευταίο καιρό η τέχνη, τα τελευταία χρόνια, έχει αλλάξει και έχει γίνει δυστυχώς πάρα πολύ business. Θα ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, επειδή ακόμα υπάρχουν νέοι καλλιτέχνες οι οποίοι κοιτάνε και με τα δυο τους μάτια και την ψυχή τους και την τέχνη και δεν είναι το ένα μάτι που κοιτάει συνέχεια στην γκαλερί ή στον εκπρόσωπο, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή πώς λέγεται, δεν ξέρω να μιλήσω ελληνικό ή πληθυντικό, θα χρησιμοποιήσω το πληθυντικό, δεν ξέρω τι θα συμβουλεύατε αυτούς τους νέους καλλιτέχνες που είναι ακόμα ειλικρινείς καλλιτέχνες, νέα παιδιά, τα οποία βγαίνουν να παρουσιαστούν σε μία κοινωνία η οποία πουλάει έργα τέχνης
2 επί 1,5 ή κάθονται στο τραπέζι και συζητάνε τις διαστάσεις για το πόσο κοστίζει. Είναι ένα χρηματιστήριο τέλος πάντων πια, το οποίο κατά τη γνώμη μου τους σκοτώνει. Και εσείς θέλω να σας πω σαν μόνο σχόλιο ότι αισθάνομαι ότι έχετε ξεφύγει από αυτό. Δηλαδή αυτό που κάνατε πέρασε μέσα από τα χρόνια χωρίς να ενταχθεί σε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Τι θα συμβουλεύατε λοιπόν ένα νέο γνήσιο καλλιτέχνη από τον βάθος ψυχής του, πώς να βγει έξω και πώς να αντιμετωπίσει αυτόν τον τρόπο πια που λειτουργεί αυτή η επιχείρηση που λέγεται τέχνη. Είπα πολλά, δεν ξέρω, συγγνώμη. Όχι, όχι. Εγώ πρέπει να πω πολλά για να απαντήσω, αλλά είναι εύκολη η απάντηση, ξέρετε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι θα πω αυτό που λέω και στην κόρη μου που είναι καλλιτέχνης ή στις κόρες μου που είναι καλλιτέχνες, σε διαφορετικές τέχνες, αλλά όλες είναι σε διαφορετικό πεδίο, αλλά όλες ασχολούνται με την τέχνη. Στην τέχνη, αυτό που είναι σίγουρο πως έχεις να διαπραγματευτείς δεν είναι τα χρήματα, αλλά είναι η ελευθερία. Το μόνο το οποίο θα έχεις όντας καλλιτέχνης είναι η απόλυτη διαχείριση της ελευθερίας σου. Ξεκάθαρο, ως εκεί. Στη συνέχεια έχω να πω το εξής επίσης. Εγώ ένιωσα ότι για να είμαι ελεύθερος έπρεπε να ζω από την τέχνη μου. Με λίγα, με λίγα. Με πολλά, με πολλά. Όμως, αυτή την αίσθηση ελευθερίας σε σχέση με μια εξουσία η οποία μπορεί να είναι από κρατικός καλλιτέχνης μέχρι κρατικός υπάλληλος, αυτή μου ήταν πάντα αδιαπραγμάτευτη. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Εγώ ήθελα να ζω από τη δουλειά μου με ό,τι μου δίνει η δουλειά μου. Και αυτό εξακολουθώ να κάνω. Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να μάθω και να διαπραγματεύομαι με τους εμπόρους, με τους γκαλερίστες, με όλους αυτούς. Αλλά το ζητούμενο δεν ήταν να κερδίσω λεφτά. Το ζητούμενο ήταν να υπάρχω σαν καλλιτέχνης. Να υπάρχω ελεύθερος και να μπορώ να βγάλω το ψωμί μου. Αυτό είναι η ιστορία του καλλιτέχνη από τον 5ο αιώνα π.Χ. Και τότε υπήρχαν καλλιτέχνες οι οποίοι ζούσαν από αυτό, άλλοι βγάζαν λεφτά, άλλοι δεν βγάζαν λεφτά. Θέλω να πω δηλαδή με αυτό για να κλείσω, ότι δεν έχω να πω κάτι καινούριο. Είναι μια ιστορία η οποία πάει από την εποχή του Απελή μέχρι την εποχή του Ραφαήλου, μέχρι την εποχή του Τισιάνο, μέχρι την εποχή των σύγχρονων, μέχρι εμένα. Είναι το επάγγελμα του καλλιτέχνη. Δεν είναι ίδιο με του τραπεζοϊπαλλήλου σε καμία περίπτωση. Είναι εντελώς διαφορετικό. Από την ψυχή, από το μυαλό. Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική απάντηση με 2 λέξεις κλειδιά που πραγματικά όποιος το έχει, το έχει και όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και η Πάρη. Yes, I actually have to say that I'm not very happy about changing from Greek to English. It has flowed so beautifully tonight with the Greek, and I even think that I might understand some of it. But Manoli, what really strikes me is you have a kind of a joy, and your color sense is absolutely amazing, and you make your paintings seem effortless. However, I know that making colors and putting colors down is very difficult and in layers, and I was wondering, how do you approach a painting? How? How do you approach your painting? How do you conceive? How I approach? You mean the idea or the canvas? How I start or how I think? How do you think and how does it translate to the canvas? And you may answer in Greek. Okay, in Greek. Σαν ένα μάντρας. Σαν ένα μάντρας, εννοώ το ειδικό προσευχή τραγούδι. Εννοώ ότι επειδή ζωγραφίζω κάθε μέρα περίπου την ίδια ώρα με τις ίδιες κινήσεις, η ιδέα που αρχίζω να ζωγραφίζω έχει να κάνει με ένα περίπατο, με μια βόλτα προς τα μέσα.
Δηλαδή, σκέφτομαι, διαλέγω, σχεδιάζω, χρωματίζω, αλλάζω με τον ίδιο τρόπο που πάω μία βόλτα στο βουνό, στους Αγίους Ακινδύνους. Πότε πας από εδώ, πότε πας από εκεί, πότε ανεβαίνεις, πότε κατεβαίνεις. Πρέπει να είσαι να έχεις μεγάλη διάθεση για περπάτημα, να σκέφτεσαι την ώρα που περπατάς και πραγματικά εγώ νιώθω ότι μπαίνω μέσα κάθε φορά, στο τελάρο που έχω, μπαίνω μέσα και προχωράω. Προσπαθώντας να ξεχάσω πάρα πολύ όλη την παραδοσιακή τεχνική και τις λύσεις, όλο αυτό το know-how που μαθαίνουμε στη Σχολή Καλών Τεχνών. Δεν ξέρω αν απάντησα. Εγώ, εμένα με κάλυψε. Πάρα. Άλλος κανείς? Οκ. Δεν μένει παρά να σε ευχαριστήσουμε, Μανώλη. Αισθάνομαι ότι είμαστε προνομιούχοι. Όλοι εμείς που παρακολουθήσαμε τη δουλειά σου και είχαμε και μια συνάντηση από τα μέσα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι παρακολουθήσαμε, αλλά ακολουθήσαμε και τη σκέψη σου, την έμπνευσή σου. Και επίσης είδαμε, νομίζω, πρώτη στην Ελλάδα το βιβλίο που θα βγει για το Σολομό, που έχει να κάνει και με τα 200 χρόνια. Αυτό είναι μια πρεμιέρα, ναι, αλήθεια. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με πολύ φροντίδα θα μεταφράσουμε το βίντεο, το κείμενο και στα αγγλικά, ώστε και οι φίλοι μας που μιλούν αγγλικά να μπορέσουν να τα παρακολουθήσουν. I would like to thank everybody who was with us, especially for staying with us, even if the language was not English. Although I believe that Manoli's art and is really doesn't need much to say. But nevertheless, we're going to have his presentation with English subtitles in our YouTube channel. And thank you again for being with us. And we look forward to meeting you to our next presentation after 15 weeks. You will be advised. Thank you. And again, Manoli, I would like to thank you so much. This was wonderful. Thank you. As you told me before, the pictures really stand in for language, but it will be nice when we have the English subtitles. And I just want to say Kalo Pascha, because the Greek Easter is coming up, Kalo Pascha. And our next meeting is on the 9th of May, and it will be Drosula Tseri, who is an artist resident here on Kythera. And that's all I have to say for tonight. But ευχαριστώ πάρα πολύ, Manolis. Εγώ ευχαριστώ πολύ.